Στο Part 1 σας ζητήσαμε να μαντέψετε την τελική πεντάδα. Πάμε να δούμε λοιπόν τους top 5 προορισμούς που κατέκτησαν τις καρδιές των Ελλήνων ταξιδιωτών για το 2023. Στην 5η θέση βρίσκεται η Βιέννη με τη σπουδαία της αρχιτεκτονική. Την 4η θέση κατέκτησε η Κωνσταντινούπολη, ένας προορισμός με πολυπολιτισμική κληρονομιά και εκπληκτικό φαγητό. Στη θέση νούμερο 3, η πόλη του φωτός και του έρωτα, το Παρίσι, για τους ρομαντικούς και τους λάτρες της τέχνης. Στο νούμερο 2, το Λονδίνο, μια πόλη που παρά το βραχερό της κλίμα κερδίζει μια θέση στην top 30. Και τέλος, ο προορισμός που αγάπησαν περισσότερο οι Έλληνες ταξιδιώτες για το 2023 δεν είναι άλλος από τη Ρώμη, η πόλη της αιώνιας αγάπης και του αιώνιου πολιτισμού. Πείτε μας στα σχόλια πόσο πετύχατε, ποιοι προορισμοί σας έκαναν εντύπωση.